Τους λέω την αλήθεια και δεν με πιστεύουν. Η Αφροδίτη ζει. Τη βλέπω, της μιλώ και εκείνη ήρθε σε μένα. Λεντό με τον αδελφό της, το Διόνυσο, στις λίμνες και τα ποτάμια. Και αφήνεται να ξεψυχήσει στο βουνό μια γυναίκα χειροβολά ενέρπετο. Και όσο και εξομολογήσεις, υπάρχει κάποιος καλύτερος από εμάς. Κασάνδρα, η προσωποποίηση του κοριτσιού. Παρεπιπτόντως, δουλεύω με ένα σκηνοθέτη που μου λέει πως το θέατρο δεν είναι ψυχανάλυση. Μέσω της αγάπης, όπου ο έρωτας και η ψυχή ενώνονται με πχήκα το πάθος, τα αισθήματα, τη σεξουαλικότητα. Είμαι η Κασάνδρα, κόρη του Príαμου και της Εκάβης από την πόλη της Τρίας.